σκέφτεται το εξής πρόβλημα. Έστω ότι S του E είναι το εμβαδόν του φορείου που περικλείεται από μια κλειστή καμπύλη φάση ενέργειας E. Να δείξετε ότι η χρονική, επειδή είναι κλειστή η καμπύλη, είναι περιοδική. Εντάξει, επαναλαμβάνεται η κίνηση. Να δείξετε ότι η χρονική περίοδος της καμπύλης είναι η παράγωγος του εμβαδού ως προς την ενέργεια. Δεν το δοκίμασε κανείς? Το δοκιμάσατε? Ζώρικο? Ή βγήκε? Δεν βγήκε. Τι δοκιμάσατε? Πάντως, σαν να το δοκιμάσεις μόνος σου, μετά δεν κερδίζεις τόσα από το να ακούσεις την απάντηση. Οπότε, όσοι το δοκιμάσατε, θα καταλάβουν, θα τους μείνει. Δοκιμάζετε τα λίγο. Λέω ότι 20 λεπτά μόνο, έτσι να καταλαβαίνουμε λίγο τι γίνεται. Λοιπόν, θα σας δείξω μια πάρα πολύ κομψή απόδειξη στο νου. Καταρχάς, θα θεωρήσουμε ότι όπως μπορείς τα στοιχεία εδώ πάνω να τα περιγράψεις από χ και ψ, μπορείς να τα περιγράψεις και από ενέργεια και χρόνο. Αυτό είναι ουσιαστικά συστήσει την προηγούμενη φορά να κάνετε. Έτσι, θα θεωρήσουμε ότι έχουμε ότι τοπικά γύρω από την καμπύλη έχουμε συντεταγμένες ενέργεια και χρόνο. Δηλαδή, τι θα πει αυτό? Θα πει, εδώ είναι μια σταθερή ενέργεια ε. Εδώ είναι μια άλλη καμπύλη σταθερής ενέργειας, ας πούμε αυτό ε1, ε2, ε3 κτλ. Ισοσταθμικές. Τώρα, αυτό είναι το ε. Βάλε και κάπου χρόνο ταύτισον 0. Διάλεξε όπου θέλεις. Πες, ας πούμε, εδώ. Πες ότι η τομή με το θετικό, με τον άξονα των χ προς τη θετική κατεύθυνση είναι ταύτισον 0. Επομένως, τώρα, κάθε σημείο, άμα σου δώσει ένα ε και ένα τ, κάθε σημείο έχει τις συντεταγμένες του ε και τ. Εντάξει. Και όταν λέω τοπικά γύρω από την καμπύλη, εννοώ ότι δεν με ενδιαφέρει στην πραγματικότητα. Θα μπορούσε κάπου πιο δεξιά να έχεις πάλι μια καμπύλη με την ίδια ενέργεια ε. Αυτό δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Το μόνο που με ενδιαφέρει είναι, γιατί θυμάστε που είχαμε τα πηγάδια δυναμικού, μπορεί αυτό να αντιστοιχεί σε ένα πηγάδι και στο παραπέρα πηγάδι να έχεις πάλι την ίδια ενέργεια. Έτσι δεν είναι? Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Με ενδιαφέρει μόνο τοπικά γύρω από την καμπύλη μου να έχω δύο συστήματα συνδεδεμένων. Ένα είναι τα χ και ψ και ένα είναι τα ε και τα. Επομένως, η ψ και ε. Ωραία. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε τώρα από κάποιο ε0.
και ας πάμε από το ε0 μέχρι το ε. Ας πάρουμε αυτό το χωρίο και ας υπολογίσουμε το εμβαδό του. Υπολογισμός εμβαδού μεταξύ των καμπυλών φάσης με ενέργεια ε0 και ε. Το ε0 είναι κάτι σταθερό. Εντάξει. Ας πούμε ότι αυτό το χωρίο το ονομάζουμε, δώσουμε ένα όνομα, ωμέγα. Ωμέγα το ε είναι το χωρίο ανάμεσα στο σταθερό ε0 και το τυχόν ε. Ας το ονομάσουμε ωμέγα το ε. Χωρίο ωμέγα το ε. Πώς θα το γράφετε αυτό το εμβαδό με ολοκλήρωμα? Διπλό ολοκλήρωμα. Άρα το εμβαδό πώς το ονομάζουμε? S. Ίσον. Κοιτάξτε ότι το S δεν εξαρτάται από το ε0. Δηλαδή η παράγωγος του S δεν εξαρτάται από που ξεκινάω. Έτσι δεν είναι? Είτε προσθέσω κάτι σταθερό είτε προσθέσω, δεν επηρεάζει την παράγωγο. Οπότε μπορώ να ορίσω S να είναι αυτό το εμβαδό αντί να ξεκινήσω από το 0. Δεν έχει σημασία. Λοιπόν, S είναι το ολοκλήρωμα μέσα στο ωμέγα του δεχύτευση. Σωστό? Ωραία. Στις άλλες μου συντεταγμένες, άμα δεν θέλω να χρησιμοποιήσω χ και ψ και θέλω να χρησιμοποιήσω ε και τ, πάνω ποιο χωρίο ολοκληρώνω? Δηλαδή αυτό το χωρίο στις συντεταγμένες χ και ψ, σε τι όρια αντιστοιχεί όταν έχω ε και τ? Στο ε0 ως το ε πάει από το ε0 ως το ε, ναι. Και ο χρόνος από 0 έως την περίοδο. Ως την περίοδο η οποία εξαρτάται από το ε. Οπότε, άμα σχεδιάσω πού πάει το χωρίο μου μετά την αλλαγή μεταβλητών, πού θα πάει το χωρίο μου μετά την αλλαγή μεταβλητών? Το ε θα πηγαίνει από ε0 μέχρι την τιμή ε που έχω διαλέξει και το τ θα πηγαίνει από περίοδο του ε0 βασικά θα είναι... Μάλλον πρέπει να διαλέξω, να γράψω αλλιώς το όριο και αλλιώς για να μην μπερδευτούμε. Θέλετε να την πούμε H αυτή τη συντεταγμένη? Χαμιλτονιανή. H τα. Οπότε τα όρια είναι ε0 και ε και σε κάθε σημείο ταφ H ενδιάμεσα, το όριο είναι ταφ του H, που είναι η περίοδος. Και πώς θα το γράψω αυτό το διπλό ολοκλήρωμα με αυτές τις συντεταγμένες? Απλώς βάζω τα όρια ή πρέπει να κάνω κάτι άλλο? Την Ιακωβιανή, έτσι. Δηλαδή, θα βάλουμε τα όρια της ολοκλήρωσης, το ε, το α πάει από το ε0 μέχρι το ε. Το άλλο, το τ πάει από το 0 μέχρι το ταφ του α. Και εδώ πρέπει να βάλω την απόλυτη τιμή της ορίζουσας του Ιακωβιανού πίνακα, της παραγόγου δηλαδή ουσιαστικά. Μερική παράγωγος του χ, μερικές παράγωγοι του H ταφ. Ορίζουσα, απόλυτη τιμή. Σωστό? Ωραία. Και τώρα το όλο κόλπο είναι να βρεις αυτό. Και μάλιστα ισχυρίζομαι
ότι αυτή η ορίζουσα είναι 1. Τουλάχιστον η απόλυτη τιμή της. Αυτό πώς μας βοηθάει, αν ξέραμε ότι αυτό είναι 1, ποια είναι η παράγωγος του ολοκληρώματος αυτού καθώς αλλάζω το πάνω όριο? Η παράγωγος ως προς το πάνω όριο. Άμα το ολοκλήρωμά μου, άμα ξέρω τον ισχυρισμό, άρα το S είναι το ολοκλήρωμα από 0 μέχρι ε, του ολοκληρώματος από 0 μέχρι ταύ του H, του δ h. Σωστό? Ποια είναι η παράγωγος του S ως προς H, ως προς E, ως προς το όριο? Αυτό είναι ένα επαναληπτικό ολοκλήρωμα, έτσι δεν είναι? Άρα, άμα κοιτάξεις το έξω ως είναι ολοκλήρωμα από 0 μέχρι E, κάποιες ποσότητας του H. Η παράγωγος δεν είναι ότι πετάω το ολοκλήρωμα και παίρνω αυτή την έκφραση και την στο E. Αυτό είναι. Άρα η παράγωγος είναι το ολοκλήρωμα από 0 μέχρι ταύ του E του dt. Το οποίο πόσο είναι ταύ του E. Σωστό? Και γεωμετρικά μπορούμε να το δούμε. Άμα αυτό που υπολογίζω είναι απλώς το εμβαδό, όσο μεταφέρω το δεξί σύνορο, η παράγωγος με την μεταβλητή E είναι απλώς το μήκος. Το εμβαδό είναι ολοκλήρωμα από μήκη που πίνει. Εντάξει. Ωραία. Πώς θα τον αποδείξουμε αυτόν τον ισχυρισμό? Τι ξέρουμε για τον τρόπο που μετατρέπονται τα χ και τα ψ ως προς το h και το τ? Εδώ μπορεί κάποιος να κάτσει και να δουλεύει πολύ σκληρά. Κοιτάξτε πόσο καθαρά θα το αποδείξουμε. Απόδειξη του ισχυρισμού. Έστω α πίνακας αυτός που έχουμε. Δέχει ψ προς δε τι είχα εκεί. Ωραία. Λοιπόν, τι μπορούμε να πούμε για τον α? Δέχεται h. Το βλέπουμε πουθενά. Μερική παράγωγος του προς h. Όχι. Δύσκολο. Εντάξει. Βάζω ένα ερωτηματικό. Δεν ψήνεται h. Πάλι δύσκολο. Δεν το βλέπω πουθενά. Αντίστροφα το βλέπω. Το dh προς δεξί. dh στα χ. Ωραία. Εδώ τι πρέπει να βάλω? Παράγω του χ ως προς το χρόνο. Ωραία. Εμφανίζεται εκεί πέρα. Θα το κρατήσουμε. Παράγω του ψ ως προς το χρόνο. Εμφανίζεται, στο κρατήσουμε. Δεν μου αρκεί για να υπολογίσω την ορίζουσα. Σωστά? Ο αντίστροφος αυτού του πίνακα ποιος είναι? Είναι η ακοβιανή του HT ως προς υψί. Σωστά? Τι μπορώ να γράψω για τον αντίστροφο? dh δε χ. Πόσο είναι dh δε χ? Μείον ψ παράγωγος. dt δε χ. Δεν ξέρω. dh δε ψ ή παράγωγος.
Δετέτεψη, δεν ξέρω. Μπορεί να μου πει τώρα κάποιος πόσο είναι η ορίζουσα. Ξεχνάμε κάποια σχέση. Ξεχνάμε κάποια σχέση γνωρίζουν. Ξέρουμε κάποια σχέση ανάμεσα σε αυτό και την ορίζουσα. Είναι το αν κάνουμε το κοινό του άνθρωπου. Αν πάρεις το γινόμενο Το άνθρωπο, τον άνθρωπο, σου βγάζει το ταυτοτικό. ναι, από εδώ, από τις πεζοβαρές. Όχι, γιατί ισχύει για όλους τους πίνακες. Όποια και είναι η ορίζουσα, άμα είναι μηδενική, ισχύει αυτό. Αλλά δεν ξέρουμε έναν τύπο που λέει ότι το α αντίστροφο είναι 1 προς ορίζουσα α επί κάποιες minus, όπως το λέμε. Ελάσσονες ορίζουσες. Στην περίπτωση των 2x2 πινάκων, αυτό είναι πάρα πολύ εύκολο. Να το γράψει κανείς. Έχουμε α αντίστροφο ίσον 1 προς ορίζουσα α επί, και τώρα πρέπει να κάνω το εξής. Να πάρω αυτά και να τα αντιστρέψω. Να βάλω δηλαδή ψ τόνος ερωτηματικό. Αυτά μένουν στη θέση τους, αλλά με ένα μείον. Οπότε πάει μείον η παράγωγος και ερωτηματικό. Ερωτηματικό έχει κόμμα, Τι? ερωτηματικά δεν Και πάλι δεν ξέρω. Ναι. Αλλά άμα συγκρίνεις αυτό με αυτό, τι παίρνεις? Άρα η ορίζουσα το α είναι μείον 1. Και η απόλυτη τιμή της είναι 1. Εντάξει. Το ότι είναι μείον 1 δεν έχει πολύ σημασία, είναι με τη σειρά με την οποία τα έβαλα. Εντάξει, άμα έβαζα τα h θα ήταν 1. Αλλά η απόλυτη τιμή της είναι 1, άρα όντως ισχύει αυτό. Ωραίο. Συγκρατήστε το, γιατί αυτό είναι κάτι το οποίο θα το δούμε στη χαμηλτονιανή μηχανική, άμα όπως ελπίζω θα φτάσουμε εκεί πέρα. Είδαμε λοιπόν ότι στη μία διάσταση όταν λέω μία διάσταση, το χ είναι μονοδιάστατο, εντάξει. Δεν χ ψ ίσον δι χαμηλτονιανή δι. Εντάξει. Κόψω, δεν είναι? Και σου δείχνει τη σχέση ενός γεωμετρικού μεγέθους με ένα φυσικό μέγεθος. Ωραία. Λοιπόν, είπαμε να μιλήσουμε λίγο για πολλαπλότητα την πρώτη φορά. Θα ξεκινήσω. Βασικά και αυτό που έκανα και κάτι ακόμα που θέλω να πω είναι λίγο για να μας θυμίσουμε και τους κανόνες με τους οποίους αλλάζουμε τα μηνικά στα ολοκληρώματα. Και αυτό είναι μια καλή εισαγωγή για τη συζήτηση που θα κάνουμε για τις πολλαπλότητες. Οπότε θέλω να σας πω ένα άλλο πράγμα, το οποίο νομίζω και εσείς θα έχετε την απορία. Είναι το εξής. Μέχρι τώρα γράφουμε το εξής. Γράφουμε τη βασική εξίσωση του νεύτωνα ως εξής, ότι έχεις ένα σύστημα 500 σωματιδίων, δεν έχει σημασία, πολλών σωματιδίων. Και έχουμε πει ότι η επιτάχυνση, το διάβασμα της επιτάχυνσης, σε κάποιο σύστημα συνδεδεμένο,
είναι ίσο με κάποια συνάρτηση της θέσης και της ταχύτητας. Ίσως και του χρόνου. Εντάξει. Αυτή δεν είναι η δύναμη, είναι η επιτάχυνση. Και μία τέτοια εξίσωση ισχύει, όντως, πάντα ισχύει. Ωραία. Αν όμως είπαμε ότι είναι ένα συντηρητικό σύστημα, σας είπα ότι συντηρητικό είναι αν το F είναι η μερική παράγωγος κάποιας συνάρτησης U ως προς τα χ, ως προς τα διανύσματα θέσης. Με κάποια συνάρτηση U του χ. Δηλαδή, με άλλα λόγια, το ανάδελτα. Το ανάδελτα που γράφω, θυμίζω ότι αυτή είναι συνάρτηση του χ. Ξεκινάμε από μία βαθμωτή συνάρτηση και παίρνουμε ένα διάνυσμα παίρνοντας μερικές παραγωγούς ως προς χ. Γιατί αυτό δεν κολλάει με αυτά που μαθαίνουμε στη φυσική? Ποιο είναι το πρόβλημα που σας είπα στην αρχή του μαθήματος, το διαστρέψουμε λίγο τώρα και μετά να το λύσουμε? Ποιο είναι το πρόβλημα? Ποιο είναι το πρόβλημα με την εξουσία 1? Έλα, θυμηθείτε λίγο φυσική. Το είχαμε πει. Με τη μάζα. Με τη μάζα. Τώρα, αυτό με τη μάζα δεν είναι πρόβλημα εδώ. Διότι, όντως, ας πούμε, η επιτάχυνση κάθε σώματος, αυτό είναι ένα διάνυσμα με τόσες συνιστώσεις, όσα τα σωματίδια επί 3, ξέρω εγώ. Εντάξει, έχει ψηζέ για το κάθε σωματίδιο. Άρα, για την κάθε συνιστόσα, μπορείς στη δεξιά πλευρά να πάρεις τη δύναμη και να διαιρέσεις με τη μάζα του συγκεκριμένου σωματιδίου. Έτσι, δεν είναι πρόβλημα. Εδώ όμως καθίσταται πρόβλημα αυτό. Γιατί καθίσταται πρόβλημα? Διότι θέλεις να έχεις μία συνάρτηση δυναμικού, η οποία να είναι ίδια για όλα τα σωματίδια. Είπαμε ότι αυτή θα είναι βαθμωτή. Εντάξει. Αν το γράψω έτσι λοιπόν, αυτή η εξίσωση δεν αντιστοιχεί σε... Έχω μία βαθμωτή συνάρτηση που εξαρτάται από τις θέσεις όλων των σωματιδίων. Εντάξει. Αυτή η εξίσωση δεν αντιστοιχεί στα φυσικά συστήματα που ξέρουμε. Διότι θα έπρεπε να διαιρέσω αυτή την εξίσωση με τη μάζα του καθενός ταυτόχρονα. Δεν γίνεται. Εντάξει, μπορεί να έχω πολλά σωματίδια, πολλές μάζες. Σωστό? Καταλάβαμε το πρόβλημα? Τώρα, το ερώτημα είναι, τσάπα τα κάνουμε όλα αυτά? Έπρεπε να το διορθώσουμε? Κοιτάξτε τι γίνεται. Ας ξεκινήσουμε από τον νόμο της φυσικής που ξέρουμε. Ο φυσικός νόμος, ο νόμος του Νεύτωνα βασικά, καλά, ο φυσικός νόμος σε σύστημα σωματιδίων με διανύσματα θέσης. Θέλω να τους δώσω άλλο όνομα εδώ. ZI. ZI είναι το διάνυσμα του σωματιδίου υπαριθμών I. Και μάζες MI. MI είναι η μάζα του I σωματιδίου. Είναι ο εξής. Ναι, μεν έχεις μία συνάρτηση δυναμικού, η οποία εξαρτάται από τις θέσεις όλων. Όταν δεν βάζω I εννοώ όλα τα διανύσματα μαζί. Μπορεί να είναι, ας πούμε, βαρυτικό το σύστημα. Εξαρτάται από τις αποστάσεις μεταξύ τους, έτσι, όχι μόνο από τη θέση του ενός. Αλλά άμα θες να πάρεις την παράγωγο του ZI, την επιτάχυνση του
του I σωματιδίου, έτσι, πρέπει να πάρει τη μερική παράγωγο του νου ως προς ZI. Προς το παρόν δεν έχω γράψει κάτι διαφορετικό, το μείον μου λείπει, θα το βάλω μπροστά. Μείον. Αλλά πρέπει να διαιρέσω δια τη μάζα, 1 προς MI. Σωστά. Τώρα έχω γράψει αυτό που ξέρουμε ότι MI επί την επιτάχυνση είναι μείον τη δύναμη. Η δύναμη είναι η μερική παράγωγος αυτού του βαθμού του μεγέθους, όχι η επιτάχυνση ίδια. Σωστό. Όνομα. Από. Το U δεν είναι σημαντικό. Όχι, είναι βαθμωτό. Αλλά ναι. Αλλά εξαρτάται από ένα διάγνωσμα που είναι η θέση όλων. Γι' αυτό ακριβώς είναι το πρόβλημα. Αν το U ήταν διανυσματικό, θα μπορούσε κάθε συντεταγμένη να διαιρέσει για την αντίστοιχη μάζα. Έτσι. Αλλά επειδή είναι βαθμωτό, δεν έχει πολλές συντεταγμένες για το U, δεν μπορεί να διαιρέσει με την κατάλληλη μάζα. Άρα πρέπει να κάνει αυτή τη διόρθωση. Εντάξει. Ωραία. Είναι λοιπόν λάθος το σύστημα που γράψαμε στην αρχή? Όχι, δεν είναι λάθος. Δεν είναι λάθος γιατί μπορώ να κάνω μια αλλαγή μεταβλητών και να πάω από αυτή την εξίσωση σε αυτή την εξίσωση. Μπορείτε να το δουλέψετε μια στιγμή και να μου πείτε τι αλλαγή μεταβλητών πρέπει να κάνω? Τι αλλαγή μεταβλητών πρέπει να κάνω? Δηλαδή να φτιάξω ένα καινούριο διάγνωσμα χ που σχετίζεται με τα ZI, αλλά η εξίσωση στην αρχή να δείχνει έτσι. Για πείτε, προτάσεις. Χ ίσον, χ ίσον. Η ορμή τι θα ήταν? Τι θα ήταν η ορμή? Ωραία. Μήπως η παράγωγος του νου να είναι η ορμή? Άρα να βάλω M επί ZI. Για δείτε, βγαίνει σωστό έτσι? Τι θα παίρναμε τότε? Θα παίρναμε ότι άμα πάμε το M από εδώ, το M είναι μια σταθερά, δεν έχει παράγωγο. Άρα θα παίρναμε ότι η δεύτερη παράγωγος του χ I είναι μείον μερική παράγωγος του U ως προς ZI. Όχι ως προς χ I. Πάλι και αντικαταστούσαμε τη μεταβλητή του χ I από τη ZI και ήταν παράγωγος ως προς χ I. Θα γίνει δίπλα μη επί ZI, παράγωγος επί ZI. Για πες μου ξανά, να γράφω. Αν αντικαθιστούσαμε αυτό. Να κάνουμε το νόμο της αλυσίδας από κάτω. Μπράβο, να υπολογίσουμε τι είναι αυτό. Ναι, αλλά θα βγει πάλι να βγει μπροστά. Το οποίο δεν το θέλουμε. Ναι, ακριβώς. Αν κάνουμε το νόμο της αλυσίδας, αυτό πόσο βγαίνει? Βγαίνει μερική παράγωγος προς ZI είναι η μερική παράγωγος ως προς χ I, επί τη μερική παράγωγο του χ I. Τώρα, συγγνώμη. Συντεταγμένη προς συντεταγμένη βασικά πάει αυτό, έτσι. Εντάξει, αυτός είναι ένας πίνακας. Παράγωγο του χ I ως προς ZI. Το οποίο θα μας βγάλει μείον MI DU προς DHI. Αυτό θα μας βγάλει. Σωστά? Θα βάλουμε ένα προς PI. Άμα βάλουμε ένα προς MI, πάλι δεν θα μας βγει. Τι πρέπει να βάλουμε? Για θυμηθείτε το μέγεθος που διατηρείται. Όταν είχαμε αυτές τις εξισώσεις, ποιο μέγεθος διατηρούνται? Ένα δεύτερο επί χ τόνος τετράγωνο συν. Στη φυσική ποιο μέγεθος διατηρείται? Ένα δεύτερο μάζα επί ταχύτητα τετράγωνο. Η μάζα χωρίς τετράγωνο. Ρίζα MI. Αν βάλω ρίζα MI, τι παίρνω? Παίρνω ότι η παράγωγος του HI, ότι ας κάνω την αλλαγή μεταβλητών.
παίρνω τη δεύτερη παράγωγο του HI, είναι ρίζα MI επί τη δεύτερη παράγωγο του ZI, η οποία είναι μείον τη ρίζα με αυτό το 1 προς MI θα απλοποιηθεί, μείον 1 προς ρίζα MI επί du προς DI, συγγνώμη, DZI. Και κάνοντας τον κανόνα της αλυσίδας όπως πριν, τι μας βγάζει αυτό? Μας βγάζει μείον 1 προς ρίζα MI επί τη μερική παράγωγο του EI ως προς ZI επί τη μερική παράγωγο του U προς HI. Η μερική παράγωγος αυτή είναι η ρίζα του MI και άρα βγαίνει όντως μείον DU προς DHI. Και άρα παίρνουμε το σύστημα 1 που έχω γράψει στην αρχή. Σωστό. Ωραία. Άρα από μαθηματικής απόψεως δεν υπάρχει καμία διαφορά ανάμεσα στο ένα και στο άλλο σύστημα. Άρα, το ένα είναι σωστό και προκύπτει και από φυσικής απόψεως, δηλαδή το ένα είναι σωστό, αλλά από μαθηματικής απόψεως όλα είναι σωστά. Γράφει με εξίσωση inverse. Από φυσικής απόψεως και το ένα είναι σωστό και προκύπτει με αλλαγή μεταβλητών όπου τα χ I δεν είναι πια ακριβώς η θέση, είναι ένα πολλαπλάσιο της θέσης. Το οποίο πολλαπλάσιο εξαρτάται από το σώμα, το μάζα του σώματος. Σωστό. Ωραία. Λίγη προσοχή όμως εδώ. Οι αποστάσεις στις συντεταγμένες HI δεν είναι της μορφής HI μείον HJ το τετράγωνο αυτού του διανύσματος. Έτσι, γιατί το HI δεν ανταποκρίνεται στη θέση, είναι κάποιο πολλαπλάσιο της θέσης. Γι' αυτό το λόγο, γι' αυτό και στην αρχή, στη συζήτηση του χωροχρόνου, δεν είπαμε πάρε αυτό το εσωτερικό γινόμενο, είπαμε κάποιο εσωτερικό γινόμενο. Στις συντεταγμένες που διαλέγεις, έχεις στο χώρο που διαλέξεις κάποιο εσωτερικό γινόμενο. Εντάξει, δεν εξαρτάται από συντεταγμένες το εσωτερικό γινόμενο. Η απόσταση δύο σωμάτων δεν εξαρτάται από τις συντεταγμένες που θα διαλέξεις. Έτσι, επομένως, όταν λέμε για απόσταση, μην σκεφτόμαστε σώνει και καλά ότι η απόσταση στις συντεταγμένες που έχουμε διαλέξει δίνεται από αυτόν τον τύπο. Είπαμε κάποιο εσωτερικό γινόμενο. Η απόσταση μεταξύ δύο σημείων στον χωροχρόνο, τα οποία είναι, ας πούμε, στο ίδιο στιγμιότυπο χρόνου, είναι μια καλώς ορισμένη συνάρτηση DPQ. Δεν εξαρτάται από τις συντεταγμένες, αλλά ανάλογα με τις συντεταγμένες που θα γράψω, θα διαλέξω, θα έχει άλλη έκφραση. Εντάξει. Εντάξει. Ωραία. Άρα δεν είναι ότι κλέβαμε στην αρχή που δεν βάζαμε τις μάζες. Δεν κλέβαμε. Απλώς είχαμε άλλες συντεταγμένες. Εντάξει. Ωραία.
Τώρα, πάμε να πούμε για πολλαπλότητες. Αυτά που είπαμε, θυμηθείτε τα. Θυμηθείτε το νόμο αλλαγής της παραγόγου, το κανόνα της αλυσίδας. Θα τον δούμε τώρα ξανά, θα τον χρησιμοποιήσουμε πάρα πολύ. Λοιπόν, θυμίζω έναν ορισμό που είχα δώσει την προηγούμενη φορά. Μία ομαλή παραμετρική πολλαπλότητα n διαστάσεων στον χώρο R n κεφαλαίο. Εντάξει. Είναι μία ομαλή συνάρτηση, ομαλή απεικόνηση, ομαλή σε άπειρο δηλαδή, απεικόνηση, από τον Rn στον... Θα διορθώσω κάτι εδώ πέρα, οπότε θα σας αφήσω ένα κενό. Rn. Με τι ιδιότητα είχαμε πει, τι πρέπει να έχουν οι παράμετροι ώστε να βγει κάτι ομαλό. Στη μία διάσταση έπρεπε η παράγωγος να είναι μηδενική. Στις δύο διαστάσεις τι έπρεπε, οι παράγωγοι να μην είναι παράλληλοι. Έτσι έχουμε δύο παραγωγούς να μην είναι παράλληλες. Σωστά. Είμαστε. Έχουμε λοιπόν εδώ συντεταγμένες, εδώ είναι οι παράμετροι μας. U1, U2 μέχρι U μικρό n. Και εδώ έχουμε συντεταγμένες Χ1 μέχρι Χ κεφαλαίο n. Και τι θέλαμε. Θέλαμε όταν θα πάρουμε τις μερικές παραγόγους αυτού του διανύσματος ως προς τα UI, θυμηθείτε ότι αυτό είναι ένας πίνακας, μπορώ να το γράψω έτσι. Μερική παράγωγος ως προς το πρώτο, μερική παράγωγος ως προς το δεύτερο, μερική παράγωγος ως προς το τελευταίο. Και τι θέλαμε από αυτό το πίνακα, ποιο είναι το αντίστοιχο του σε μία διάσταση να είναι με μηδενικό, σε δύο να μην είναι παράλληλα. Αν διαγραμμικές ανεξάρτητες, γραμμικές ανεξάρτητες πάνω. Θέλουμε τα διανύσματα αυτά να είναι γραμμικώς ανεξάρτητοι. Εντάξει. Και άρα αυτός ο πίνακας πρέπει να έχει τάξη μη. Εντάξει. Θα σας δώσω τώρα έναν... Αυτό είναι για παραμετρική πολλαπλότητα. Θα σας δώσω έναν προσωρινό ορισμό ότι μια πολλαπλότητα στον Rn είναι το σύνολο της, είναι η εικόνα μιας παραμετρικής πολλαπλότητας, είναι η εικόνα μιας παραμετρικής πολλαπλότητας. Εντάξει, είναι το σύνολο των σημείων που προκύπτουν. Και το άλλο είναι που θέλω να κάνω μια διόρθωση. Δεν χρειάζεται να πας από όλο τον Rn στον Rn, αρκεί να πάρεις κάποιο ανοιχτό υποσύνολό του. Δηλαδή, πολλαπλότητα είναι κιόλας να πάρεις, ας πούμε, μια ανοιχτή σφαίρα. Ένα ανοιχτό δίσκο. Και αυτό πολλαπλότητα είναι. Εντάξει. Οπότε το U είναι κάποιο ανοιχτό υποσύνολο του Rn. Αυτό αρκεί να πηγαίνει στον Rn. Ωραία. Το καταλαβαίνουμε αυτό. Καταλαβαίνουμε αυτή την έννοια. Ωραία. Τώρα θέλουμε να κάνουμε το εξής.
θέλουμε να αρχίσουμε να περιγράφουμε τις πολλαπλότητες. Εδώ έχουμε λοιπόν μία πολλαπλότητα χ μέσα στον Rn. Εντάξει. Θέλουμε να αρχίσουμε να τις περιγράφουμε χωρίς συστήματα συντεταγμένων και χωρίς παραμέτρους. Αυτό το κάνουμε διότι το φυσικό αντικείμενο είναι αυτό το γεωμετρικό αντικείμενο, όχι παράμετρο που έχει διαλέξει. Αυτό είναι ένας λόγος που το κάνουμε. Ένας πιο σημαντικός λόγος που το κάνουμε είναι ότι, αλλά αυτό δεν θα το πούμε σήμερα, είναι ότι αυτό το αντικείμενο χ, μία πολλαπλότητα, μπορείς να την περιγράψεις ως αυτύπαρκτο το αντικείμενο. Δεν χρειάζεται να είναι μέσα στον Rn. Τώρα τι σας νοιάζει εσάς αυτό? Σας νοιάζει για τον εξής λόγο. Σκεφτείτε, ας πούμε, τη γενική σχετικότητα. Τι λέει η γενική σχετικότητα? Σου περιγράφει το σύμπαν ως κάτι τετραδιάστατο, μαζί με τον χρόνο. Εντάξει. Τι είναι αυτό? Ή μάλλον ξεχάστε το τετραδιάστατο. Πείτε, ας πούμε, το χώρο. Ας κάνουμε μια απλοποιημένη γενική σχετικότητα. Σου περιγράφει το χώρο σαν κάτι τρισδιάστατο. Αλλά τι σου λέει? Ότι αυτός ο χώρος είναι καμπυλωμένος. Τι εννοεί ότι είναι καμπυλωμένος? Εννοεί ότι είναι κάτι τρισδιάστατο, αλλά δεν είναι ευκλήδιος χώρος. Με τις ευθείες του κτλ. Πώς θα φανταστούμε εμείς κάτι τρισδιάστατο που είναι καμπυλωμένο? Έτσι. Ένας τρόπος να το φανταστούμε είναι να το φανταστούμε σαν μια τρισδιάστατη πολλαπλότητα μέσα στον R4 ή στον R5 ή στον R6. Σωστό? Ή αυτοί. Λοιπόν, αυτό είναι πρόβλημα όμως από φυσικής απόψεως. Από φυσικής απόψεως, ο χώρος δεν ζει κάπου μέσα. Εντάξει, μπορείς να βάλεις και το χρόνο, μία διάσταση παραπάνω. 4 διαστάσεις. Αλλά δεν είναι ότι, ξέρω εγώ, ο χώρος μας είναι κάτι τρισδιάστατο και ζει μέσα σε κάτι πενταδιάστατο, εξαδιάστατο. Πρέπει λοιπόν να βρεις έναν τρόπο να περιγράψεις αυτά τα γεωμετρικά αντικείμενα αυτόνομα, χωρίς να χρειαστεί να πεις ότι έστω ότι είναι μέσα στον Rn. Διότι δεν έχει νόημα να πεις ότι ο χώρος ή ο χωροχρόνος είναι μια πολλαπλότητα 3 αντίστοιχα 4 διαστάσεων μέσα σε κάτι. Είναι μια πολλαπλότητα. Άρα, ο τελικός μας στόχος, τελικός στη συζήτηση για τις πολλαπλότητες, μετά θα πάμε να το χρησιμοποιήσουμε στις Λαγκραντζιανές. Ο στόχος μας θα ήταν στη συζήτηση για τις πολλαπλότητες να μπορέσουμε να έχουμε μια έννοια πολλαπλότητας που δεν εξαρτάται από το που μέσα βρίσκεται. Εντάξει. Αυτό όμως δεν θα το κάνουμε σήμερα. Σήμερα τι θα κάνουμε? Σήμερα θέλουμε να δούμε ποιες έννοιες έχουν νόημα όταν έχουμε μια πολλαπλότητα μέσα στον Rn. Για παράδειγμα, ένα σημείο είναι ένα σημείο. Δεν χρειάζεται να πεις τι παραμέτρους έχουμε, τι συντεταγμένες. Είναι ένα σημείο. Εντάξει. Μία συνάρτηση f από το χ στους πραγματικούς αριθμούς. Έχει νόημα να μιλήσεις για μία συνάρτηση ανεξάρτητα από συντεταγμένες εδώ πέρα. Έτσι δεν είναι? Σύνολο είναι αυτό, σύνολο είναι αυτό. Από ένα σύνολο σε ένα άλλο. Σωστά. Άμα αλλάξουν συντεταγμένες, αλλαγή συντεταγμένων, δεν επηρεάζει το f του π, όπου π είναι ένα σημείο στο χ. Έτσι δεν είναι? Μία συνάρτηση έχει νόημα ανεξάρτητα από συντεταγμένες. Ωραία. Λοιπόν, είχαμε πει την προηγούμενη φορά κάτι για τον εφαπτώμενο χώρο. Ας προσπαθήσουμε να εξηγήσουμε τι είναι ο εφαπτώμενος χώρος με έναν τρόπο που δεν θα εξαρτάται από παραμέτρους. Ας ξεκινήσουμε όμως με παραμέτρους. Έστω λοιπόν παραμετρική καμπύλη. Τι ήταν η παραμετρική καμπύλη?
U πάει, ας πούμε, στον R3. U πάει στο χ του U, που είναι χ1, χ2, χ3 του U. Εντάξει. Αυτή είναι μια παραμετρική καμπύλη. Τι είχαμε πει πάντα ομαλή, έτσι, ομαλή. Και εδώ ξέχασα να πω ομαλής παραμετρικής πολλαπλότητας. Ομαλή πολλαπλότητα. Πάντα μιλάμε για ομαλή. Ομαλή σημαίνει σε άπειρο. Τι είχαμε πει ότι είναι ο εφαπτώμενος χώρος, αν έχω μια παραμετρική καμπύλη. Ποιος ήταν ο εφαπτώμενος χώρος? Τι διάσταση έχει καταρχάς? Μία παραπάνω που είναι μικρότερο το χώρο που. Μία μικρότερη από το χώρο που είμαστε. Και άμα έχω ένα μια παραμετρική επιφάνεια. Έχει μια διάσταση μικρότερη από την επιφάνεια που ξεπαράζει. Δηλαδή, εδώ έχω μια καμπύλη στον R3, εδώ έχω μια επιφάνεια στον R3. U1, U2. Θα είναι στο χ του U1, U2. Ωραία. Εδώ ο εφαπτώμενος χώρος τι διάσταση έχει και εδώ τι διάσταση έχει? Εκεί έχει 1 και έχει 2. Εκεί έχει 1 και εδώ έχει 2. Άρα η διάσταση του είναι η διάσταση της πολλαπλότητας. Έτσι. Εδώ έχει διάσταση 1, εφαπτώμενος χώρος, και εδώ έχει διάσταση 2. Είναι ένα επίπεδο. Ποιος είναι αυτός ο χώρος? Ποιος είναι αυτός ο χώρος, ποιο διάνυσμα? Η παράγωγος του χ ως προς το u. Είναι ένα διάνυσμα στον R3, δεν είναι? Ωραία. Εδώ ποιο είναι αυτό το επίπεδο? Θα το περιγράψουμε σαν διάνυσμα. Σαν επίπεδο θα το περιγράψουμε, αλλά με διανύσματα. Αυτό είναι δύο παραγωγούς. Είναι το επίπεδο που παράγεται από εκείνο τον πίνακα εκεί πέρα, δεν είναι? Το επίπεδο των DU1 και DU2. Αυτό δεν είναι το εφαπτώμενο επίπεδο? Ωραία. Να σας κάνω μια ακύρωση. Τα U1 και U2 τα ρίχνουμε απέραντα. Αυτό είναι. Δεν είναι καθόλου κακή ερώτηση, είναι πάρα πολύ καλή. Αυτό το διάνυσμα εξαρτάται από την παραμετροποίηση που διάλεξες. Έτσι δεν είναι? Ωραία. Θέλουμε λοιπόν να έχουμε έναν ορισμό. Ο οποίος δεν εξαρτάται από την παραμετροποίηση. Δηλαδή, τι θέλουμε? Θέλουμε το εξής. Θέλουμε το εξής. Θέλουμε να ορίσουμε έναν διανυσματικό χώρο ταφ πι του χ. Αυτό είναι το σύμβολό μας για τον εφαπτώμενο χώρο του χ στο σημείο π. Εντάξει. Με τέτοιον τρόπο ώστε να ξέρουμε αν χρησιμοποιήσουμε δύο διαφορετικές παραμετροποιήσεις πώς σχετίζεται η μία περιγραφή με την άλλη περιγραφή. Εντάξει. Με τέτοιον τρόπο ώστε να ξέρουμε πώς ταυτίζονται οι περιγραφές αυτού του χώρου
διαφορετικές παραμετροποιήσεις. Παράδειγμα. Πάμε πάλι στην καμπύλη. U πάει στο T του U. Εδώ μπορώ να κάνω αλλαγή μεταβλητών. Να πω δηλαδή ότι το U είναι συνάρτηση μιας άλλης μεταβλητής. Πώς σχετίζεται τα εφαπτώμενα διανύσματα δέχει, δε-U και δέχει, δε-V. Κακώς βάζω μερικές παραγωγούς εδώ, γιατί έχω ούτως ή άλλως είναι συναντήσεις μιας μεταβλητής. Αν τις παραπάνω μεταβλητές, θα έχω πολλά εφαπτώμενα διανύσματα. Πώς σχετίζονται μεταξύ τους, πώς σχετίζονται? Με τον κανόνα της αλυσίδας. Δηλαδή, δέχει δε-V ίσον. Θέλω να γράψω εδώ δέχει δε-U. Πρέπει να το πολλαπλασιάσω με την παράγωγο του U ως προς V. Ή μάλλον, ας τη γράψω πάλι με D. Πρέπει να το πολλαπλασιάσω. Παιδιά, γράφω μερικές παραγωγούς γιατί θα πάμε στις παραπάνω διαστάσεις σε λίγο, εντάξει, αλλά αυτές δεν είναι μερικές παράγωγες στην πραγματικότητα. Είναι η μερική παράγωγος στο σημείο P. Έτσι, γιατί μιλάμε για εφαπτώμενα διανύσματα στο σημείο P. Στο σημείο P. Άρα δεν είπαμε κάτι ιδιαίτερα καινούριο, είναι ο κανόνας της αλυσίδας που γνωρίζετε. Εντάξει. Αυτός ο κανόνας της αλυσίδας, αντίστοιχα στις δύο διαστάσεις, όταν έχω T του U1, U2 και το UI είναι συναρτήσεις των V1, V2, αντίστοιχα και εδώ πέρα, ο κανόνας της αλυσίδας θα μου πει ότι δέχει U1. Έχω δύο διανύσματα. Τώρα τι θα μου πει, για σκεφτείτε το λίγο. Δέχει U1 είναι ίσο με τι? Ναι, πρέπει να πάρω, βασικά πρέπει να φτιάξω το πίνακα, δέχει U1, δέχει U2. Αυτά είναι και τα δύο διανύσματα. Έτσι. Και αυτά θα τα πάρω από τα άλλα δύο διανύσματα. Πολλαπλασιάζοντας με την Ιακωβιανή. Ανάποδα. Όχι, σωστά. Είναι κοινικός στην ασπιρίνη. Κοίτα, εξαρτάται πώς θα γράψεις την Ιακωβιανή. Την γράψεις τι σειρά. Να βάλω στο τάπο. Τι. Να βάλω το τάπο. Όχι, απλώς κάτι δεν μου πάει καλά. Α, ναι, μωρέ. Εδώ από τα αριστερά ήθελα το δε. Τα δε ήθελα εδώ αριστερά, σωστά. Και εδώ θέλω τα γιου. Ακριβώς όπως κάναμε προηγουμένως. Δέλιου 1, δέλιου 2. Δέλιου 1, δέλιου 2. Συγγνώμη, για ξαναπέδουμε αυτό που είπες. Το βάζαμε με τον ανάστοπο. Κοίτα, άμα θες να κάνεις τον ανάστοπο, θα το πας από την άλλη πλευρά. Εντάξει. Ή να τη γράψεις ανάποδα.
Τον αντίστροφο νόμιζα τελείως. Τον ανάστροφο. Συμμετρικός δεν είναι. Δεν σας έχω πει αν αυτά είναι διανύσματα στην. Έτσι όπως το έχω γράψει. Γενικώς πεταγμένες τις έχουμε γραφτεί. Κοίτα να δεις, έτσι όπως το έχω γράψει πρέπει να γράψεις DU1, DV1, DU2 όπως έκανα προηγουμένως με τις ενέργειες και τους χρόνους. DV1, έτσι. DU2, DU2, DV1, DU2, DV2, έτσι όπως το έχω γράψει με στήλες. Εντάξει. Ας πούμε ότι αυτή είναι η σύμβαση μου για την Ευρωπαϊκή. Ωραία. Λοιπόν. Ορισμός λοιπόν τώρα. Ορισμός του εφαπτώμενου χώρου σε ένα σημείο. Ο εφαπτώμενος χώρος στην πολλαπλότητα χ διάστασης n σε ένα σημείο P είναι ένας διανυσματικός χώρος διάστασης n με βάση με την εξής βάση. Εάν χ του u είναι μία ομαλή παραμετροποίηση, η βάση λοιπόν θα είναι τα διανύσματα τα οποία τα γράφουμε ως εξής. DU1, DU2, DUN και νόμο μετάβασης σε άλλη παραμετροποίηση αν έχω μια άλλη παραμετροποίηση u ίσον u του v τον τύπο αυτό που έχουμε γράψει εκεί πέρα v προσέξτε, εδώ έχω νη διανύσματα ίσον η Ιακωβιανή του u ως προς v που είναι ένας πίνακας επί du. Θα μου πείτε γιατί βάζω εδώ αγγείλες και εκεί δεν βάζω, δεν ξέρω. Βάλω. Δηλαδή, το παίζουμε λίγο αφηρημένα τώρα. Λέμε ότι σε κάθε σημείο θα έχω ένα διάνυσμα. Συγγνώμη, αυτή είναι η Ιακωβιανή σε ποιο σημείο? Στο σημείο P, έτσι. Αυτή είναι η Ιακωβιανή στο σημείο P. Το παίζουμε λίγο αφηρημένα και λέμε για κάθε σημείο P θα ορίσω ένα διανυσματικό χώρο. Ένα διανυσματικό χώρο, όλοι οι χώροι σαν τον αρέν είναι, αλλά βασικά, άμα έχω μια παραμετροποίηση, σου δίνω μια βάση. Αν έχω άλλη παραμετροποίηση, θα μου δώσει άλλη βάση. Αυτές οι δύο βάσεις δεν ταυτίζονται. Η σχέση μεταξύ τους είναι αυτή.
Εντάξει, υπόψη ότι μπορεί να έχουμε αν η πολλαπλότητα χ ανήκει σε μία άλλη πολλαπλότητα ψ, για παράδειγμα μία καμπύλη να ανήκει μέσα σε μία επιφάνεια. Και το P είναι ένα σημείο του χ, τότε ο εφαπτώμενος χώρος του χ στο P είναι ένας υπόχωρος του εφαπτώμενου χώρου του ψ στο P. Δηλαδή, ας πούμε ότι έχω μία καμπύλη μέσα σε μία επιφάνεια. Αν πάρω ένα σημείο P, τότε έχω εδώ ένα εφαπτώμενο διάνυσμα. Εντάξει, όλος αυτός είναι ο εφαπτώμενος χώρος μου. Αυτός ο εφαπτώμενος χώρος προφανώς ανήκει σε έναν μεγαλύτερο. Μπορώ να σας πω αφηρημένα πώς ανήκει, πώς βάζω τον έναν μέσα στον άλλον, αλλά θα σας το αφήνω σαν άσκηση. Είναι πολύ απλό με βάση τους ορισμούς. Απλώς, για παράδειγμα, θα μπορούσε η ψ να είναι ο RN που είχαμε προηγουμένως. Αυτό είναι μια πολλαπλότητα. Τι παραμέτρους έχει? χ1, χ2 μέχρι χ για παράδειγμα. Αυτή είναι παραμετρική πολλαπλότητα με παραμέτρους χ1 έως χ. Συγγνώμη, χ κεφαλαίο. Εντάξει. Ο εφαπτώμενος της χώρος είναι διάσταση νη. Ο εφαπτώμενος χώρος του π στον Rn είναι ένας... Συγγνώμη, ας το γράψω από εκεί. Ο εφαπτώμενος χώρος του π στον Rn είναι ένας διανυσματικός χώρος διάστασης νη που παράγεται από ποια διανύσματα? D1, D2, D χ κεφαλαίο. Τα οποία είναι τα διανύσματα που συνήθως τα γράφουμε ως διανύσματα στήλης. Έτσι. 1, 0 κτλ. 0, 1 κτλ. 0, 0, 1. Γιατί θα το λέω αυτό? Διότι αν δείτε τι κάναμε εδώ πέρα, βασικά εκφράσαμε, όταν γράφουμε λοιπόν, βασικά εκφράσαμε αν χ, που είναι το σύνολο, αν χ μέσα στον Rn είναι παραμετρική πολλαπλότητα με παραμετροποίηση χ του u, έτσι, τότε ο τύπος έχω μια παραμετρική πολλαπλότητα χ μέσα στον Rn. Εντάξει. Παίρνω ένα σημείο P εδώ πέρα. Εντάξει. Είχαμε ένα εφαπτώμενο διάνυσμα στον P, το οποίο ήταν το dχ προς dui. Έτσι το γράψαμε προηγουμένως. Τώρα το γράφουμε d προς dui. Και τι είναι το dχ προς dui? Το dχ προς dui είναι
η έκφραση αυτού του διανύσματος, αυτό είναι το διάνυσμα, εντάξει. Η έκφραση αυτού του διανύσματος σε αυτές τις συντεταγμένες. Επομένως, με άλλα λόγια τι λέω, λέω ότι εφόσον έχουμε μία υποπολαπλότητα μιας μεγαλύτερης πολλαπλότητας, αυτό το διάνυσμα μπορεί να εκφραστεί και στις συντεταγμένες της μεγαλύτερης πολλαπλότητας. Έτσι και το DUI είναι απλώς χ1 DUI επί DH1 συν και τα λοιπά, συν N προς DUI επί D προς DH1. Δηλαδή, σε αυτή την έκφραση, άμα τα γράψουμε έτσι αυτά τα διανύσματα, δεν έχω τίποτα άλλο παρά αυτό που έγραφα προηγουμένως, DH προς DUI. Τι ήταν το DH προς DUI? Ήταν το διάνυσμα DH1 προς DUI, DH1 προς DUI. Είναι λίγο τώρα, ξέρω ότι είναι λίγο φορμαλιστικά αυτά που σας λέω, αλλά είναι σημαντικό να καταλάβουμε το συμβολισμό της συλλογισμού πολλών μεταβλητών και τι ακριβώς σημαίνει. Μπορούμε τώρα να σκεφτόμαστε τέτοιες εκφράσεις, χωρίς να βάλω κάποια συνάρτηση εδώ. Μπορούμε να σκεφτόμαστε τέτοιες εκφράσεις σαν ένα μαθηματικό μέγεθος που έχει νόημα. Μια τέτοια έκφραση είναι ένα εφαπτώμενο διάνυσμα, χωρίς να βάλω κάποια συνάρτηση εδώ πέρα. Εντάξει, ενώ σας έλεγαν παλιά στην ανάλυση, ας πούμε, ότι αυτό είναι ένα σύμβολο απλώς. Εντάξει, είναι ένα σύμβολο, αλλά δεν είναι σύμβολο παραγόγου απαραίτητα. Είναι ένα εφαπτώμενο διάνυσμα. Μπορείς να το ερμηνεύσεις ως παράγωγο, θα πάμε εκεί. Εντάξει. Βασικά θα σας το πω τώρα. Αυτά τα εφαπτωμένα διανύσματα ερμηνεύονται ως παράγωγοι. Με ποιον κανόνα? Με τον κανόνα που ξέρουμε. Δηλαδή, έστω, ωραία, θα βάλω ένα μικρό τίτλο εδώ πέρα, τα εφαπτώμενα διανύσματα ως μέθοδοι, ως τρόποι παραγώγησης. Έστω πολλαπλότητα χ. Προς το παρόν πρέπει να λέμε μέσα στον αρένα και όπως θα σας πω δεν έχει και ιδιαίτερη σημασία. Κάποια στιγμή θα πούμε και για πολλαπλότητες που δεν είναι στον αρένα. Εντάξει. Έστω πολλαπλότητα χ, διάσταση μη. Ούτε η διάσταση έχει σημασία σε αυτό που θα πω ακριβώς. Πάρε ένα σημείο π της πολλαπλότητας. Πάρε ένα εφαπτώμενο διάνυσμα σε αυτό το σημείο. Τώρα δεν χρειάζεται να σας πω τι συντεταγμένες χρησιμοποιώ, τι παραμετροποίηση χρησιμοποιώ, διότι για οποιασδήποτε δύο παραμετροποίησεις ξέρω να μεταφράζω από τη μία στην άλλη. Άρα έχει νόημα να σας πω πάρτε ένα εφαπτώμενο διάνυσμα χωρίς να σας δώσω παραμετροποίηση. Καταλάβαμε? Λοιπόν, έστω P στο Χ και V στον εφαπτώμενο χώρο του Χ στο P. Εντάξει. Για κάθε συνάρτηση F από το Χ
στο R, μπορώ να ορίσω την παράγωγο ως προς V. Την παράγωγο, να το γράψω με λόγια ή να το γράψω απλώς με σύμβολο. Μπορώ να ορίσω την παράγωγο, τώρα το γράψα έτσι το V, παλιά έβαζα γραμμή από κάτω. Ξέρετε τι, μ' αρέσει να το γράφω έτσι τώρα. Ας έχουμε τη γραμμή από κάτω όταν θα βάζουμε συντεταγμένη σε κάτι. Εντάξει, από πάνω θα είναι τα αφηρημένα, το βελάκι από πάνω είναι αφηρημένα εφαρμόζόμενα διαλύσματα. Μπορώ να ορίσω λοιπόν την παράγωγο της F ως προς V στο σημείο P. Πείτε μου πώς θα την ορίσω. Πώς λέτε να την ορίσω. Μην προσπαθείτε να το κάνετε αφηρημένα. Κάντε το με μια παραμετροποίηση και μετά τσεκάρετε ότι αυτό που κάνατε δεν εξαρτάται από την παραμετροποίηση. Αυτή είναι η ιδέα. Τοπικά δηλαδή θα το περιγράφουμε όλα με συντεταγμένες, αλλά μετά θα τσεκάρουμε ότι αυτό που λέμε δεν εξαρτάται από τις συντεταγμένες. Τι να κάνουμε λοιπόν. Πες το, Αλέξανδρο. Μήπως τους γράψαμε το εφαπτώμενο διάνυσμα. Όπως γράψαμε το εφαπτώμενο διάνυσμα, σου περιγράφει ουσιαστικά τι πρέπει να κάνεις. Έστω λοιπόν, πριν γράψω τον ορισμό, πρέπει να διαλέξουμε μια παραμετροποίηση. Έστω παραμετροποίηση ομαλή πάντα εννοείται. Ναι. Εμείς θέλουμε την παράγωγο της F προς το εφαπτώμενο διάνυσμα. Ναι. Μπερδεύει λίγο. Μπερδεύει λίγο. Ναι. Σε μπερδεύει γιατί έχει συνηθίσει να έχεις πάντα συστήματα συντεταγμένων και σου λέει παράγωγος ως προς χ, παράγωγος ως προς ψ. Έτσι. Τελικά όμως αυτές οι έννοιες έχουν έννοια και χωρίς σύστημα συντεταγμένων. Το διάνυσμα παριστάνει μια παράγωγο. Το εφαπτώμενο διάνυσμα παριστάνει μια παράγωγο. Παριστάνει μια παράγωγο. Ποια παράγωγο παριστάνει. Διάλεξε παραμετροποίηση χ του u. Το χ είναι στις πώς διαστάσεις. Εν κεφαλαίο, το u είναι στις εν μικρό. Εντάξει. Έστω παραμετροποίηση λοιπόν χ του u. Το διάνυσμα σε αυτές τις συντεταγμένες, ποιο είναι το διάνυσμα. Πώς μπορούμε να γράψουμε το διάνυσμα V, άμα έχουμε μία παραμετροποίηση. Ως προς τα D, DUI. Έτσι δεν είναι. Με κάποιους συντελεστές. Δεν ξέρω ποιοι είναι οι συντελεστές, γιατί δεν μου πες ποιο διάνυσμα είναι. Κάποιο διάνυσμα. DU1, συν C2, DU2. Το μόνο που ξέρω είναι ότι το διάνυσμα ανήκει στον εφαπτώμενο χώρο. Ο εφαπτώμενος χώρος είναι ένας χώρος που η βάση του είναι DU1, DU2, συν CN, DUI. Είναι ένας χώρος μη διαστάσεων που έχει αυτή τη βάση. Άρα κάθε διάνυσμα σε αυτό το χώρο μπορεί να γραφτεί ως γραμμικός συνδυασμός του στοιχείου της βάσης. Εντάξει. Και ορίζουμε η παράγωγος της F προς V στο P είναι
Τώρα είναι προφανές, θεωρήσω. Εντάξει. Η μερική παράγωγος της F, σε 1 επί τη μερική παράγωγος της F ως προς U1, σε 2 επί τη μερική παράγωγος της F ως προς U2, συν σε N επί τη μερική παράγωγος της F ως προς U1. Αυτό. Δεν τελείωσα βέβαια. Πρέπει να ελέγξω ότι η απάντηση που παίρνω δεν εξαρτάται από την παραμετροποίηση. Καταλαβαίνουμε τι κάνουμε. Σταματήσω για ερωτήσεις. Αυτός είναι ο ορισμός εδώ. Εντάξει, αλλά για να είναι καλώς ορισμένο πρέπει να ελέγξω ότι η απάντηση που θα πάρω, πάντα εννοώ στο P, έτσι. Στο P. Η απάντηση που θα πάρω δεν εξαρτάται από την παραμετροποίηση. Εντάξει. Για διαφορετική παραμετροποίηση U ίσον U του T, θα έχω τι θα έχω, έχουμε τους κανόνες εκεί πέρα, το θέμα είναι να γράψουμε το V ως προς τα DDT τώρα. Εντάξει, πώς θα το γράψω το V ως προς DDT? Το έχω ήδη γράψει ως προς DDU, έτσι. Μπορούμε αυτό να το γράψουμε κάπως ως πίνακα. Με πίνακες αυτό τι είναι? Είναι D ίσον, είναι τα DU, όπου αυτό εννοείται είναι ο πίνακας DDU1, DDU2, DDU3, επί τα C1 μέχρι C9. Τα έχω βάλει τώρα τη σωστή πλευρά. Δεν να πάω στο άμα αυτό είναι νη επί... όχι. Νη επί νη και αυτό είναι νη επί 1. Ναι, σωστά το έχω. Αυτό είναι 1. Όχι, αυτό είναι γραμμή. Τέλος πάντων, αυτό έχει νη στήλες. Εντάξει. Και αυτό έχει νη γραμμές. Άρα πολλαπλασιάζονται μεταξύ τους. Εντάξει. Θέλουμε ότι οι διαστάσεις είναι πάντα για να βγαίνουν οι εκτάσεις. Δεν έχουμε ακολουθήσει κάποιο συγκεκριμένο μοντέλο για να τους πολλαπλασιάσουμε. Όχι, αλλά είναι τελείως τυπικό αυτό που γράφω, για να μην γράφω πολλά. Όπως θα κάνεις πολλαπλασιασμό. Αυτό θα είναι ένα πίνακα στήλη, έτσι. Όταν έχεις ένα πίνακα επί ένα διάνυσμα, με αυτόν τον τρόπο, είναι σαν να παίρνεις σε ένα επί το πρώτο διάνυσμα του πίνακα. Ναι, απλά υποτίθεται ότι είναι σε γραμμή τα θήτα προς θήτα QR στον πίνακα του πρώτου. Τα θήτα προς θήτα QR δεν είναι μία γραμμή. Αυτά είναι σύμβολα βασικά. Έτσι. Συμβολικά κάνω πράξεις τώρα. Δεν είναι διανύσματα σε κάποιον χώρο. Είναι σύμβολα για τη βάση ενός διανυσματικού χώρου. Είναι 1, 2, 3, δεν είναι 2. 3, ας πούμε. Να γράψουμε μια στιγμούλα τον τύπο που είχαμε στον ορισμό. Ποιος ήταν ο τύπος που είχαμε στον ορισμό? Ο τύπος που είχαμε στον ορισμό, γιατί αυτός μας ενδιαφέρει ουσιαστικά, ήταν DU, εντάξει, ίσον η μερική του U, πάλι λάθος το έκανε, DDT, ίσον η μερική του U ως προς T, επί DU. Δηλαδή,
Δηλαδή αυτό τι σου λέει, σου λέει ότι Δ1, ας πούμε, είναι ο πίνακας, είναι Για να βγαίνουν οι διαστάσεις, πρέπει να είναι ο πρώτος να έχει ένα επί η αποβιανή θα είναι μία επί μία αναγκαστικά και το άλλο θα είναι μία επί ένα. Αυτό δεν είναι. Αυτό που προσπαθώ να πω είναι ότι αυτά εδώ πέρα δεν θέλω να τα δω σαν όντως πίνακες. Συμβολικό λογισμό κάνω. Δηλαδή τι. Δηλαδή αυτά έχω ορίσει έναν. Έχω μια πολλαπλότητα και ορίζω έναν εφαπτωμένο χώρο διάστασης n. Αυτό ζει μέσα σε ένα μεγαλύτερο χώρο διάστασης κεφαλαίου n. Άρα τα διανύσματά σου είναι διάστασης n ή κεφαλαίου n. Μικρό. Κι όμως θα μπορούσες να τα γράψεις όπως τα γράψαμε στην αρχή σε συντεταγμένες χ1 και 2 μη κεφαλαίου. Έτσι. Τελικά δεν έχει σημασία αν τα σκέφτεσαι ως διάσταση μη μικρό ή διάσταση μη κεφαλαίου. Είναι, εν πάση περιπτώσει, μία βάση ενός διανυσματικού χώρου διάστασης n. Εντάξει, την οποία τη συμβολίζω με ΔΤ1, ΔΤ2, ΔΤN. Είναι μία αφηρημένη βάση. Αυτό που έγραψα εδώ πέρα είναι σύμβολο για το πώς πρέπει να κάνεις την πράξη. Και τι σου λέει αυτό το σύμβολο, έλατε, τι σου λέει. Σου λέει ότι βασικά πρέπει να πάρεις όλες τις παραγόγους αυτού νου. Τι πρώτη, για το δεύτερο. Προς τε1, ναι. Αυτό τώρα τι είναι, αυτό είναι πίνακας. Αυτό είναι πίνακας. Γιατί? Γιατί το κάθε U είναι όλα τα U μαζί. Το κάθε U είναι μπερδευτικό, παιδιά. Αυτό βασικά είναι είναι ένας τυπικός λογισμός. Δηλαδή, τι πρέπει να κάνω για να πάω από τη μία βάση στην άλλη. Εντάξει. Και τι εννοούμε έτσι με αυτό το συνεκτικό τρόπο που τα γράψαμε. Εννοούμε ότι θεωρώ αυτό το πίνακα. Γιατί είναι αυτό ο πίνακας? Γιατί το κάθε U. Όχι, συγγνώμη. Όχι. Το είναι διάνυσμα. Περίμενε. Δεν μπορεί να είναι διάνυσμα. Ναι, διάνυσμα είναι. Αλλά περίμενε τώρα γιατί μπερδευτήκαμε. Όχι, συγγνώμη. Ναι, σωστό. Σωστό είναι νομίζω, γιατί αυτό είναι ένα διάνυσμα και ουσιαστικά φαίνονται στα εκδοτήματα. Βασικά αυτό που εννοεί αυτό είναι το εξής. Αυτό είναι διάνυσμα, εντάξει. Αυτό δεν είναι διάνυσμα, είναι μη διανύσματα το ένα δίπλα στο άλλο. Εντάξει. Είναι αυτό που κάναμε εκεί με τα CI. Δηλαδή, αυτό σου λέει ότι ΔΔ1 είναι DU1 προς DD1 επί τη μερική παράγωγο ως προς U1, συν, μπράβο, θα καταλάβετε καλύτερα από μένα, συν και τα λοιπά, συν DDUNI, ναι. Αυτό δεν το γράψετε όπως το γράψατε, όπως ξεκίνησε το γράψετε πριν, U διάνυσμα επί
Τι. Όπως το γράψα εδώ. Πριν το σπίτι. Θα μπορούσα να το γράψω. Είπα U81. Εντάξει. Επί. Ναι, απλώς. Σωστό. Απλώς ρε παιδί μου, αυτό δεν θέλω να το σκέφτομαι σαν πίνακα. Θέλω να το σκέφτομαι σαν αφηρημένα διαλύσματα. Που είναι βασικά. Έτσι. Έχεις δίκιο. Μπορώ να το γράψω αν έχω έναν πίνακα έτσι που σκέφτομαι αφηρημένα τις στήλες του σαν. Μπορώ μετά να το γράψω έτσι, ότι έχω εδώ ένα διάλυσμα. Κοίτα λίγο στο τέλος. Ποια μεριά τώρα πρέπει να το πάω. Από αυτή τη μεριά όμως τώρα πρέπει να το πάω. Λοιπόν, άμα αυτά ήταν όντως διαλύσμα στήλες ενός πίνακα, από εδώ έπρεπε να πολλαπλασιάσει και να πάρεις αυτό. Εντάξει, λοιπόν, για να μην χάνουμε πολύ χρόνο, όταν έγραψα αυτό στον ορισμό, αυτό εννοούσα. Εντάξει, και γιατί το εννοούσα αυτό, γιατί έτσι θέλουμε να το ορίσουμε, γιατί έτσι είναι καταρχάς τα διαλύσματα D, Χ, D1 που είχαμε δει στην αρχή, αλλά προκύπτει ότι έτσι έχει νόημα και η παράγωγος, όπως τη συζητήσαμε εκεί πέρα. Για να δούμε, για να συνεχίσουμε λοιπόν τη συζήτηση του παραγωγού. Θα έχουμε λοιπόν ότι θα βόλευε τώρα το αντίστροφο, Όχι, σωστό είναι. επειδή έχουμε τα T ως συνάρτηση του UI, θα βόλευε να ξέρουμε. Ναι, θα βόλευε να ξέρουμε το ανάποδο. Αν λοιπόν το V είναι. Αλλιώς πρέπει να τα ξαναγράψω τώρα αυτά. Αν το V είναι D1, DT1, συν και τα λοιπά, συν DN μερική ως προς DN, εντάξει, τότε είναι το ίδιο, αυτό είναι το ίδιο με το να πάρω το διάλυσμα, να πάρω αυτό το πίνακα. Θα τα κάνω θάλασσα. Το βλέπουμε. Μπορείτε να πάρετε τα σέρνα αριστερά. Κοίτα, πρέπει να αντιστρέψει αυτό το πίνακα βασικά. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει τα έχουμε ορίσει έτσι, ώστε τα DI να προκύψουν αν πολλαπλασιάζω τα DI με αυτό το πίνακα, κάπως έτσι είναι. Συμβολικά έτσι θα το γράφω. Τώρα ακριβώς από ποια μεριά πρέπει να τα βάλω, μπορεί να το έχω μπλέξει λίγο. Ωραία. Τέλος πάντων μου προκύπτει ότι ο ορισμός χρησιμοποιώντας την παραμετροποίηση με το P, έχουμε ότι BF P ίσον άθροισμα DI DF προς DI, το οποίο μετά χρησιμοποιώντας τον διακοπιανό πίνακα γίνεται DU, DT, επί τα DI, επί DF, DUI, και άμα συγκρίνεται αυτή την έκφραση εδώ με αυτή την έκφραση εδώ, θα δείτε ότι αυτός ο πίνακας επί αυτό το διάλυσμα είναι ακριβώς το διάλυσμα σε 1 μέχρι σε n. Οπότε παίρνω ακριβώς τον ίδιο ορισμό με πριν, εκτός ότι θα έχω κάνει θάλασσα από ποια μεριά πολλαπλασιάζω τι.
τέλος πάντων σε 1 μέχρι σε νη, επί df UI. Αυτό βασικά είναι εσωτερικό γινόμενο δύο διανυσμάτων, οπότε δεν έχει σημασία. Τσεκάρετε το για τον εαυτό σας. Ο ορισμός είναι ακριβώς έτσι ώστε να δουλεύει αυτό. Έχει να κάνει πώς θα σκεφτόμαστε ότι αν είναι οριζόντια για τα κόλπα. Κοίτα να δεις, θέλω τελικά να μην τα σκέφτομαι με πίνακες. Έτσι. Θέλω να σκέφτομαι ότι έχω εδώ ένα διάνυσμα και μπορώ να ορίσω την παράγωγο της συνάντησης όλο αυτό το διάνυσμα σε αυτό το σημείο. Εντάξει, τώρα το πώς θα τα... Εντάξει, κάπου τα έκανα θάλασσα με το αριστερά-δεξιά και αυτά, αλλά ο κανόνας, ο ορισμός του εφαπτώμενου χώρου είναι τέτοιος ώστε να δουλεύει ακριβώς αυτό το... Είναι αυτό το αντίστοιχο. Χωρίς βάση κάποιο σαν διάνυσμα μόνο, το οποίο πολλαπλασιάζει. Πώς θα το ορίσεις όμως αυτό? Πρέπει σε κάποιο σημείο πρέπει να πάρεις παράγωγο, όριο κτλ. Άρα πρέπει να έχεις συντεταγμένες κάτι. Μπορείς να το ορίσεις κι αλλιώς, αλλά παραγγείλει το αφηρημένο, δεν θα το πούμε εδώ πέρα. Δηλαδή, Για να αποφύγουμε αυτό το θήτα από το στάγιο 1 συν θήτα από το στάγιο 2. Μπορείς να ορίσεις μία έννοια που θα σας πω τώρα το διανυσματικό πεδίο, μπορείς να την ορίσεις ως τρόποι παραγώγησης. Πρέπει βέβαια να εξηγήσεις τι θα πει τρόποι παραγώγησης. Τρόποι παραγώγησης είναι τα διανυσματικά πεδία. Διανυσματικό πεδίο είναι βασικά να δώσω σε κάθε σημείο ένα διάνυσμα. Αυτό λέγεται διανυσματικό πεδίο. Αυτό μπορείς να το ορίσεις αφηρημένο ως τρόπους παραγώγησης και μετά να πεις ότι ο διανυσματικός χώρος σε ένα σημείο προκύπτει κάπου από το χώρο όλων των διανυσματικών πεδίων. Εν πάση περιπτώσει, παραπάνω σε αφαίρεση. Λοιπόν, ήθελα να σας πω και για τα... Έχουμε καμία ερώτηση πάνω σε αυτό? Τις λεπτομέρειες εδώ μπορεί ο καθένας να κάτσει κάτω να τις δουλέψει. Δεν είναι τίποτα. Ήθελα να σας πω και για τον συνεφαπτώμενο χώρο, ο οποίος τι διανύσματα νομίζετε ότι έχει? Τι βάση? Τι άλλο έχετε δει στην ανάλυση που σας είπανε αυτό δεν έχει κανένα νόημα, είναι απλώς ένα σύμβολο? Αυτά τι νόμους αλυσίδας ικανοποιούν? Αν έχω u ίσον u του t, τι ισχύει για το du? Du ίσον, όταν γράφουμε ολοκλήρωμα, είναι u τόνος του t, dt. Σωστό. Αυτό είναι ίδιο με τον νόμο που είδαμε στα εφαπτώμενα διανύσματα. Αντίστροφο είναι. DTU, η μερική παράγωγος προς U, είναι DTU προς DTT. Σωστό. Άρα αυτά τα σύμβολα και αυτά τα σύμβολα δεν ζουν στον ίδιο χώρο. Ζουν σε αυτό που λέμε διοικούς χώρους. Αυτές οι παράγωγοι τι είναι? Τρόποι ολοκλήρωσης, τρόποι διαφόρησης. Και αυτά εδώ τα σύμβολα είναι τρόποι ολοκλήρωσης. Και λέγονται διαφορικά. Επομένως, όταν στην ανάλυση 2, ξέρω εγώ, ανάλυση πολλών μεταδοτών, λογισμό πολλών μεταδοτών, σας δείχνω αυτά και σας λένε αυτά είναι απλά σύμβολα, δεν σημαίνουν τίποτα και μην κάνετε πράξεις με αυτά. Αυτά απλώς τα βάζουμε μέσα στα ολοκληρώματα, δεν είναι έτσι. Αυτά κάτι σημαίνουν. Εντάξει. Επειδή όμως σας είπα δεν θα τα σας κρατήσω παραπάνω λόγω καθυστέρησης. Λείπει ο κόσμος, θα χρειαστεί να τα πούμε μετά το Πάσχα αυτά. Μία μόνο έννοια να πω παραπάνω, αυτό που έκανα εδώ με σχεδιάκι.
έχουμε την έννοια, το είπαμε προηγουμένως, καταρχάς το χ είναι όπως και πριν μια πολλαπλότητα διάστασης 1. Έτσι. Έχουμε την έννοια της συνάρτησης, η οποία συνάρτηση τι κάνει? Σου παίρνει ένα σημείο του χ και σου δίνει ένα πραγματικό αριθμό. Έτσι. Τώρα θα πούμε μια καινούργια έννοια, είναι η έννοια του διανυσματικού πεδίου. Το διανυσματικό πεδίο θα παίρνει ένα σημείο και θα σου δίνει ένα εφαπτώμενο διάνυσμα στον εφαπτώμενο χώρο του σημείου. Για κάθε σημείο θα σου δώσω ένα διάνυσμα εφαπτώμενο στο σημείο αυτό. Θυμηθείτε, για κάθε σημείο ορίσαμε διαφορετικό εφαπτώμενο χώρο. Έτσι, ο εφαπτώμενος μας χώρος εξαρτάται από το σημείο. Διανυσματικό πεδίο, λοιπόν, μπορώ πάλι να το συμβολήσω με V, είναι μια συνάρτηση που παίρνει ένα στοιχείο του χ, ένα σημείο στο χ, και σου δίνει όχι έναν πραγματικό αριθμό, αλλά ένα διάνυσμα. Και το διάνυσμα αυτό το συμβολίζουμε με V του V και πρέπει υποχρεωτικά να ανήκει στον εφαπτώμενο χώρο αυτού του σημείου. Αυτό λέγεται διανυσματικό πεδίο. Δηλαδή, η διαφορά που είναι μια συνάρτηση η οποία απλά παίρνει τιμές σε ένα διανυσματικό χώρο, είναι ότι αυτή η συγκεκριμένη διανυσματική συνάρτηση παίρνει τιμές στον εφαπτώμενο χώρο. Ναι, ότι για κάθε σημείο παίρνει τιμές σε άλλον διανυσματικό χώρο. Εντάξει. Δεν είναι σταθερός ο διανυσματικός χώρος. Για κάθε σημείο παίρνει τιμές στο εφαπτώμενο χώρο του σημείου. Εντάξει. Είπαμε προηγουμένως ότι αν έχουμε μία συνάρτηση και ένα εφαπτώμενο διάνυσμα σε ένα σημείο, μπορούμε να διαφορήσουμε σε αυτό το σημείο. Αν έχεις εφαπτώμενο διάνυσμα σε κάθε σημείο, μπορείς να διαφορήσεις παντού. Οπότε, αν έχεις συνάρτηση F και διανυσματικό πεδίο V, τι σου δίνει αυτό? Σου δίνει μια καινούργια συνάρτηση. Πάλι μπορεί να τη συμβολίσεις με V του F ή V.F, δεν με νοιάζει. Που είναι απλώς αυτό που είπαμε προηγουμένως, αλλά σε κάθε σημείο. Παίρνεις το διάνυσμα στο σημείο P και το χρησιμοποιείς για να διαφορήσεις την F. Συγγνώμη. Αυτή είναι μια καινούργια συνάρτηση, ναι, η οποία... Αυτή είναι η συνάρτηση, εντάξει, και άμα θες να πεις τι τιμή παίρνει στο P, παίρνει την τιμή της παραγωγού, πάνω στο αυτό διάνυσμα. Θα λέμε F και εννοούμε την τιμή που παίρνει η F σε κάποιο σημείο στο P. Αυτό είναι συνάρτηση, εντάξει. Αυτό είναι η τιμή που παίρνει στο P, άρα είναι αριθμός. Εντάξει. Αυτό εδώ, το V είναι διανυσματικό πεδίο. Το V του P είναι διάνυσμα στον εφαπτώμενο χώρο στο P. Και έχουμε ήδη πει, άμα σου δώσω ένα διάνυσμα στον εφαπτώμενο χώρο, τι κάνει στη συνάρτηση. Αλλά αυτό είναι αριθμός τώρα. Είναι η παράγωγος της συνάρτησης ως προς αυτό το διάνυσμα σε αυτό το σημείο. Διότι άμα σου δώσω διάνυσμα μόνο σε ένα σημείο, δεν μπορείς να μου πεις σου δίνει συνάρτηση ή δεν σου δίνει συνάρτηση. Άμα σου δώσω διάνυσμα σε ένα σημείο μόνο και το εφαρμόσεις τη συνάρτηση, μόνο σε εκείνο το σημείο σου λέει πώς να πάρεις παραγωγό. Εντάξει. Κατανοητά. Ερωτήσεις? Έχεις ερώτηση?
Ωραία. Καλό Πάσχα. Δεν σας βάζω άσκηση τώρα για να μην κουράζεσαι στο Πάσχα. Άντεξε.